Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε για ακόμα μία φορά στο κανάλι. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε, φίλοι μου, θα είναι συνέχεια λίγο από το τελευταίο μας βίντεο, από το προηγούμενο, αν θα κάνει κίνηση, πότε και με ποιο τρόπο. Είναι βίντεο συνέχεια για τα κρυφά συναισθήματα του ατόμου που σας ενδιαφέρει, έτσι, και έχω βάλει 3 ομάδες, όπως βλέπετε εδώ, για να δούμε τι τον κρατάει πίσω ή ποια είναι η επόμενη πρόθεση του ή της, εντάξει, για σας. Έχουμε αυτός πάνω είναι rose quartz, ο κρίσταλος, αλλά φαίνεται λίγο άσπρος, είναι γαλακτώδες το πέτρωμα, κόκκινος και κίτρινος κρίσταλος. Λευκή καρδούλα, κόκκινη και κίτρινη. Διαλέξτε μία από τις 3 ομάδες, φίλοι μου, για να δούμε τι έχετε να περιμένετε από το άτομο που είναι αυτή τη στιγμή στο μυαλό σας. Πάμε λοιπόν στην πρώτη ομάδα με το λευκό κρίσταλο. Εντάξει φίλοι μου, όσοι διαλέξατε την ομάδα 1 με τον λευκό κρίσταλο, πάμε να δούμε φίλοι μου τι θα γίνει με το άτομο που σας ενδιαφέρει, αν θα κάνει κίνηση, πότε και πώς, και τι τους κρατάει πίσω, ποια είναι η επόμενη πρόθεσή τους. Τι θα γίνει άραγε με το άτομο που είναι αυτή τη στιγμή στο μυαλό σας, που σας ενδιαφέρει. Ποια θα είναι η εξέλιξη. Λοιπόν, 9. Των ράβδων είναι, παιδιά, η πρώτη μου κάρτα. Η επόμενη, μάλιστα, βλέπω πάλι ενέργεια τοξότη, δηλαδή ράβδι, 10 των ράβδων. Και ποια είναι η πρόθεσή του, η επόμενη πρόθεσή του δηλαδή. Έχει κουραστεί λίγο, παιδιά, το άτομό σας, Η επόμενη πρόθεσή τους. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν φίλοι μου, έχουμε ένα 9 το ράβδον εδώ, βλέπετε, στο αν θα κάνει κίνηση, πότε και πώς. Εδώ η κάρτα, παιδιά, δείχνει ότι κάποιος στέκεται με γενναιότητα στη θέση του, εντάξει, υπερασπίζεται τις απόψεις του, είναι σε μια επιφυλακή γενικότερα, έτσι. Το 9 το ράβδον εδώ δείχνει ότι ναι, υπάρχει πρόθεση να κάνει κίνηση, φίλοι μου, αλλά είναι κάποιος που βρίσκεται στο παραπέντε που λέμε. Είναι κουρασμένος, το άτομό σας είναι πολύ κουρασμένο, έχει φτάσει στα όρια του, βλέπετε εδώ πόσα τους ράβδους, όμως δεν έχει παραιτηθεί. Είναι σε φάση αναμονής, όπως βλέπετε, παρατηρεί, κρατά άμυνες και σκέφτεται. Τι σκέφτεται? Αν κάνω αυτό το βήμα πρέπει να αξίζει, εντάξει, γιατί ήδη έχει περάσει διάφορα. Ένα λεπτό. Έχει ήδη περάσει διάφορα, είναι κουρασμένο και ζυγίζει, σκέφτεται τι και πώς, να σας πω την αλήθεια, δηλαδή το σκέφτεται την κίνηση, θέλει να την κάνει αλλά δεν θα την κάνει έτσι, χωρίς σκέψη. Είναι σε ένα alert, κοιτάει γύρω του τι συμβαίνει, πότε θα το κάνω, υπολογίζει δηλαδή τις κινήσεις του το άτομό σας, φίλοι μου. Η κίνηση που βλέπω να γίνεται προς εσάς δεν είναι άμεση, δεν είναι τώρα, αλλά δεν είναι εφικτή, εντάξει, δεν έχει κλείσει κύκλο το πράγμα μεταξύ σας. Αυτό που τον κρατάει πίσω εδώ, βλέπετε ένα 10 το ράβδον, φίλοι μου, είναι κούραση, κόπωση, πολλές ευθύνες, πάρα πολλή δουλειά. Είναι υπερβολικά βάρη, όπως βλέπετε εδώ. Το άτομό σας κουβαλάει πάρα πολλά, τα κουβαλάει όλα μόνο του, υποχρεώσεις, πίεση, ευθύνες,
Ψυχολογική κούραση κυρίως. Νιώθει ότι έχει πολλά να διαχειριστεί και φοβάται πως αν ανοίξει αυτό το κεφάλαιο με εσάς, θα φορτωθεί ακόμα περισσότερα. Άρα εδώ δεν βλέπουμε ότι δεν θέλει, βλέπουμε ότι σκέφτεται ότι δεν έχω χώρο αυτή τη στιγμή στη ζωή μου για κάτι τόσο έντονο. Γατούλη, κάτσε λίγο, δεν έχω χρόνο για αυτή τη στιγμή για κάτι τόσο έντονο. Παιδιά, είναι υπερφορτωμένο το άτομο. Έλα γατούλη. Λοιπόν, η επόμενη πρόθεση λοιπόν και πώς θα κινηθεί. Εδώ φίλοι μου βλέπουμε το βασιλιά των σπαθιών. Αέρας, έτσι. Αυτό σημαίνει ότι όταν και αν κάνει κίνηση φίλοι μου, θα το κάνει λογικά, ψύχραιμα και με απόσταση. Μπορεί να υπάρξει επικοινωνία, γιατί εξάλλου τα σπαθιά είναι κάρτες, ανοίγουν στο στοιχείο της επικοινωνίας. Μην περιμένετε να υπάρχει συναισθηματικό ξέσπασμα. Αν μιλήσει, θα μιλήσει ξεκάθαρα, λίγο κοφτά ή ίσως αυστηρά και με ειλικρίνεια. Δεν είναι η κάρτα που θα έρθει να σας πει «Σ' αγαπώ». Λέει «Αυτό είναι το πλαίσιο, αυτή είναι η θέση μου και αυτά μπορώ να προσφέρω». Εντάξει. Θα πάρω και μία κάρτα από τους ρούνους της αγάπης για να δω σε γενικές γραμμές λίγο ένα summary, ένα review λίγο της σχέσης σας. Τι μας βγαίνει για την ομάδα 1. Λοιπόν, εδώ παιδιά βλέπω ότι κάποιος εδώ στη σχέση, εδώ υπάρχει ένα συναίσθημα απομόνωσης. Ενδεχομένως εδώ, μάλλον δεν υπάρχει επικοινωνία μεταξύ σας, έτσι. Υπάρχει επίσης δυσκολία να πραγματοποιηθεί difficulty in establishing meaningful relationship. Κάποιος από τους δύο, να σας πω, μιλάμε λίγο, ναι, υπάρχει δυσκολία στο να δουλέψετε μαζί σαν ομάδα από ό,τι βλέπω εδώ. Και κάποιος από τους δύο επίσης νιώθει αυτή την απομόνωση, ότι δεν υπάρχει επίσης επικοινωνία μεταξύ σας, υπάρχει disconnection από ό,τι βλέπω εδώ. Εντάξει, δηλαδή κάποιος από τους δύο δυσκολεύεται με τη σχέση. Αυτό είναι το γενικό κλίμα στη σχέση σας, ότι υπάρχει δυσκολία στο να αναπτυχθεί επικοινωνία και συνεργασία σαν ομάδα μέσα στη σχέση, ίσως και να επικοινωνήσετε. Οπότε το συνολικό μήνυμα φίλοι μου εδώ τι είναι? Η κίνηση θα έρθει μόνο όταν το άτομό σας νιώσει ότι έχει ξαναπάρει τον έλεγχο της ζωής του. Όχι από συναίσθημα, αλλά από απόφαση. Αν περιμένετε ρομαντική εκδήλωση, μπορεί και να απογοητευτείτε, γιατί θα έρθει λίγο πιο ορθολογιστικά, έτσι, και με μια πρόθεση ξεκαθαρίσματος της κατάστασης, μάλλον για να μπορέσει να επιδιώξει κάποια επικοινωνία, γιατί υπάρχει δυσκολία στην επικοινωνία από ό,τι βλέπω μεταξύ σας, και υπάρχει δυσκολία στο να συνεργαστείτε από ό,τι βλέπω. Να δουλέψετε σαν ομάδα δηλαδή, δεν συνεννοείστε. Θα έρθει δηλαδή για καθαρή κουβέντα αν έρθει. Αυτός είναι ο τρόπος του, οπότε μάλλον είναι το καλύτερο, να σας πω την αλήθεια, από ό,τι βλέπω σε σχέση με αυτό που βλέπω στη σχέση αυτή. Εντάξει. Και θα πάρω και μία κάρτα για το τι λέει το άτομό σας, για να το ολοκληρώσουμε. Είναι πολύ ξεκάθαρο παιδιά εδώ το άνοιγμα. Τι λέει? Α, μάλιστα. Σας έχει κάνει και λίγο ghosting? Α, όχι, συγγνώμη, gaslighting you. Ναι, γι' αυτό μπορεί να υπήρξε
αυτή η δυσκολία στην επικοινωνία. Gaslighting you λέει. Λοιπόν, μπορεί στο παρελθόν να έχει πει ψέματα και να σας αμφισβητούσε. Ίσως γι' αυτό και να υπήρξε αυτή, γιατί βλέπω ότι υπήρχε μια δυσκολία γενικότερα όσον αφορά την επικοινωνία και τη συνεργασία. Δηλαδή σας αμφισβητούσε ή δεν πίστευε κάποια πράγματα από αυτά που του λέγατε. Και εδώ τώρα το έχει καταλάβει, βλέπετε, να το αυτό δένει απόλυτα με το βασιλιά των σπαθιών. Λέει, ναι, το έχω καταλάβει, έχεις δίκιο, είχες δίκιο, απλά δεν ήμουνα πολύ δυνατός για να το παραδεκτώ. Εντάξει, άρα αναγνωρίζει το λάθος του, ότι στο παρελθόν σας είχε αμφισβητήσει για πράγματα που του είχατε πει, για συμπεριφορές κτλ. Εντάξει, αυτά φίλοι μου για την ομάδα 1, οπότε αν περιμένετε κίνηση θα είναι σε αυτό το στυλ, κουβέντα ξεκαθαρίσματος με μια λογική, ένα λογικό approach, θα το αντιμετωπίσει έτσι δηλαδή. Καλή επιτυχία σε ό,τι και κάνετε, πάω στην ομάδα 2. Εντάξει, λοιπόν, φίλοι της ομάδας 2, όσοι διαλέξατε την ομάδα 2, για το αν το άτομό σας σκοπεύει να κάνει κίνηση, πότε, πώς και τι πρόθεση θα έχει η κίνησή του. Πάμε να δούμε με ποια πρόθεση δηλαδή θα έρθει. Ομάδα 2, με την κόκκινη καρδιά. Πάμε να δούμε και για εσάς φίλοι μου. Ομάδα 2 πήγε να βγει αυτή, έπρεπε να την αφήσω. King of Pentacles, ο βασιλιάς πεντάκτηνα στην πρώτη θέση. Ναι, σκέφτεται να κάνει κίνηση φίλοι μου, από ό,τι βλέπω, θα σας πω λεπτομέρειες. Page of Pentacles, ακόλουθος των πεντάκτηνων, υπότις των πεντάκτηνων, ακόλουθος των πεντάκτηνων. Μάλιστα, σκέφτεται το άτομό σας από ό,τι βλέπω. Σκέφτεται τι δυνατότητες έχει, τι, πώς, αν. Ομάδα 2 φίλοι μου και 8 of Wands, 8 των ράβδων. Λοιπόν φίλοι μου, θα κάνει κίνηση. Η πρώτη κάρτα είναι, όπως είπαμε πριν, ο υπότης των πεντάκτηνων. Ναι. Για τη δεύτερη ομάδα φίλοι μου δείχνει ότι ναι, θα υπάρξει κίνηση, απλά θα είναι με αργό και προσεκτικό τρόπο. Γενικά τα πεντάκτηνα είναι πιο αργά, γατούλη μου. Έχω και τη γάτα μου εδώ που θέλει να εμφανιστεί. Αυτό το άτομο λοιπόν φίλοι μου δεν βιάζεται, δεν ρισκάρει το άτομό σας και δεν κινείται παρορμητικά, να ξέρετε. Θέλει πρώτα να νιώσει ασφάλεια, σταθερότητα και έλεγχο της όλης κατάστασης. Η κίνηση μπορεί να είναι κάτι απλό, ένα μήνυμα, μια μικρή πράξη, κάτι υγιεινό και πρακτικό, όχι μεγάλες δηλώσεις, αλλά κάτι που δείχνει ότι είμαι εδώ και το εννοώ. Τι τον κρατάει πίσω? Έχουμε τον ακόλουθο των πεντάκτηνων. Εδώ φαίνεται φίλοι μου ότι το άτομο που σας ενδιαφέρει δεν έχει και πολλή εμπειρία, οπότε υπάρχει ανασφάλεια. Δεν είναι πολύ έμπειρο, δεν ξέρει πώς να το χειριστεί, φοβάται μήπως κάνει λάθος και πολλές φορές νιώθει σαν μαθητής μπροστά σε κάτι που τον ενδιαφέρει πραγματικά. Εντάξει. Απ' την άλλη μεριά θέλει να μάθει, θέλει να δοκιμάσει, αλλά δεν είναι σίγουρο το άτομό σας αν είναι αρκετό ή αν έχει όλα τα εργαλεία για να το υποστηρίξει, αν με καταλαβαίνετε. Όσον αφορά την πρόθεσή του και την επόμενη κίνηση φίλοι μου, εδώ βλέπουμε το 8 των ράβδων. Δείχνει ξαφνική και γρήγορη επικοινωνία. Εδώ δηλαδή θα έχετε επικοινωνία από εκεί που δεν το περιμένετε μάλλον. Το άτομό σας είναι και λίγο παρορμητικό από ό,τι φαίνεται. Μηνύματα ειδοποίησης, κίνηση χωρίς προειδοποίηση βασικά. Άρα ενώ ξεκινά αργά και διστακτικά και σκέφτεται τι να κάνω, πώς θα το κάνω κτλ. Η πρόθεσή του είναι να επιταχύνει μόλις νιώσει σιγουριά.
Μόλις δηλαδή νιώσει σιγουριά, θα κάνει κίνηση στο μπαμ που λέμε. Η επικοινωνία έρχεται γρήγορα, έντονα και ίσως, ναι, αυτό που σας είπα, σε μορφή μπαμ. Να με, εδώ είμαι. Σε τι κατάσταση βρίσκεται η σχέση? Θέλω να κάνω ένα γενικό ρεζουμέ της επαφής αυτής. Λοιπόν, μάλλον εδώ βλέπω χαρά, υπάρχει μια γενικότερη χαρά. Αυτή η σύνδεση σας φέρνει χαρά από ό,τι βλέπω, και βλέπω να αναπτύσσετε στη σωστή κατεύθυνση, και βλέπω ότι σας περιμένει επίσης μια περίοδος χαράς, επιτυχίας και αρμονίας. Ενδιαφέρον. Για να συνοψίσουμε, φίλοι μου, εδώ πέρα το άτομό σας, με το άτομό σας τι γίνεται. Για τη δεύτερη ομάδα λοιπόν, και μετά θα πάρουμε την κάρτα τι έχει να πει. Για τη δεύτερη ομάδα έχουμε κάποιον που ξεκινά αργά, φοβισμένα και πρακτικά, αλλά όταν πάρει την απόφαση κινείται γρήγορα. Η καθυστέρηση δεν είναι αδιαφορία, φίλοι μου, είναι προετοιμασία. Και η κίνηση δείχνει ότι το πράγμα μπαίνει σε φάση επικοινωνίας χωρίς μπλοκαρίσματα. Εντάξει, θα έχετε επικοινωνία γρήγορα από αυτό το άτομο, εκεί που δεν το περιμένετε. Τι λέει? Τι σκέφτεται, τι λέει? Τι λέει το άτομό σας? Υπάρχουν τόσα πράγματα που θέλω να σου πω. Να, γι' αυτό διστάζει. Ωραία, οκ. Λοιπόν, υπάρχουν τόσα πράγματα που θέλω να σου πω, αλλά θα τα ακούσεις? Θα με πιστέψεις? Φίλοι μου, ευχαριστώ που με ακούσατε. Καλή επιτυχία και στην ομάδα 2. Να πάνε όλα κατευχήν. Πάω στην ομάδα 3 και σας χαιρετώ. Οκ, φίλοι μου, όσοι διαλέξετε την ομάδα 3 με την κίτρινη καρδιά, πάμε να δούμε, φίλοι μου, τι νέα έχουμε για σας. Θα έχετε για το άτομο που σας ενδιαφέρει. Αν σκέφτεται να κάνει κίνηση προς τα εσάς, πότε και με ποια πρόθεση. Οκ. Ομάδα 3, παρακαλώ. Για το άτομο της ομάδας 3 ρωτάμε αυτή τη στιγμή. Knight of Coins. Πάλι Knight of Coins. Υπότις των πεντάκτηνων. Ten of Coins, 10 των πεντάκτηνων. Πρόθεση για το πρόθεση για το ομάδα 3, πρόθεση. Βασίλισσα των ράβδων ανάποδα. Πάλι εδώ στην ομάδα 3 με την κίτρινη καρδιά, ξαναλέω, υπότις των πεντάκτηνων. Αυτό δείχνει ότι αν γίνει κίνηση θα είναι αργή, σταθερή και πολύ προσγειωμένη. Εξάλλου έχουμε πεντάκτηνα. Αυτό το άτομο, φίλοι μου, δεν κάνει βήματα ενθουσιασμού. Θέλει χρόνο, πρόγραμμα και θέλει να νιώθει ότι πατάει γερά στα πόδια του. Επομένως μιλάμε για μια κίνηση, δεν τη βλέπω να γίνεται άμεσα, ίσως καθυστερήσει. Τα πεντάκτηνα είναι πιο αργή ενέργεια, αλλά όταν γίνεται με σκοπό, έχει υπολογίσει δηλαδή να κρατήσει όλο αυτό που έχει στο μυαλό του για κάτι σταθερό. Τι το κρατάει ή τι τον ή την κρατάει πίσω? 10 τα πεντάκτηνα, παιδιά, εδώ παίζει ρόλο από ό,τι βλέπω. Μπαίνει στο παιχνίδι η σταθερότητα, η οικογένεια, τα οικονομικά. Δηλαδή το τι είναι σωστό που λέμε. Ηθικά, κάποια διλήμματα ηθικού τύπου.
Επίσης μπορεί να υπάρχουν υποχρεώσεις, οικογενειακά θέματα, μια ζωή ήδη δομημένη με τρόπο που δεν του αφήνει ή της αφήνει εύκολα χώρο για αλλαγές. Δηλαδή δεν σκέφτεται μόνο τι θέλει, σκέφτεται τι ταιριάζει αυτή τη στιγμή στο πλαίσιο της ζωής μου. Για την ομάδα 3 είναι λίγο τρίκι, παιδιά, το άνοιγμα εδώ. Να ξέρετε, είναι λίγο σαν να θέλει να μας μπερδέψει, αλλά δεν θα μας μπερδέψει. Θα το ξεδιαλύνουμε εμείς. Στην επόμενη κίνηση πρόθεση, φίλοι μου, με τη Βασίλισσα των Ράβδων ανάποδα, βλέπουμε ότι η επόμενη πρόθεσή του είναι κάπως μπερδεμένη, αυτό που σας είπα και στην αρχή. Η Βασίλισσα των Ράβδων ανάποδα δείχνει ανασφάλεια, φόβο απόρριψης και μπλοκαρισμένη αυτοπεποίθηση. Το άτομό σας έχει μπλοκαριστεί η αυτοπεποίθησή του. Επομένως, για να κάνει κίνηση, για να έρθει προς εσάς, πρέπει να νιώσει αρκετά σίγουρος ή σίγουρη, ώστε να αντέξει την έκθεση, να μπορεί να εκτεθεί. Είναι σε μια κατάσταση ανασφάλειας αυτή τη στιγμή. Υπάρχει έλξη από ό,τι βλέπω, υπάρχει επιθυμία, αλλά καταπιέζεται το άτομό σας, φίλοι μου, είτε από ζήλια, είτε από φόβο μήπως χάσει τον έλεγχο της εικόνας του. Εντάξει, μήπως χάσει τον έλεγχο της εικόνας του. Έχουμε πιο συγκρατημένη ενέργεια εδώ. Για να δούμε, φίλοι μου, και την ενέργεια της σχέσης γενικότερα μεταξύ σας. Μάλιστα. Λοιπόν, υπάρχουν mental blocks, μου λέει εδώ. Δηλαδή υπάρχουν κάποια μπλοκαρίσματα στη σχέση σας, διανοητικού περιεχομένου, εγωισμός, αίσθηση ότι κάποιος χάνει τον έλεγχο, υπάρχει ενδοσκόπηση, ενδεχομένως, το άτομό σας μάλλον κάνει την ενδοσκόπηση. Κάποιος έχει υπέρμετρο εγωισμό. Επίσης υπάρχουν προβλήματα υπέρμετρου εγωισμού μεταξύ σας. Κάποιος από τους δύο έχει πάρα πολύ εγωισμό. Εδώ βλέπω. Αυτό δημιουργεί προβλήματα, να ξέρετε. Λοιπόν, review λιγάκι, να δούμε εν κατακλείδη. Για την τρίτη ομάδα η κίνηση δεν έρχεται εύκολα. Υπάρχουν θέματα εγωισμού, όπως σας είπα εδώ, από κάποιον. Είτε είναι από εσάς είτε από το άλλο άτομο. Το άτομό σας φοβάται πάρα πολύ να βγει από το ασφαλές του πλαίσιο. Η πρόθεσή του είναι μπλοκαρισμένη. Δεν σας το είπα εγώ, να μου το επιβεβαιώνει εδώ. Υπάρχουν μπλοκαρίσματα από ανασφάλειες και έλλειψης αυτοπεποίθησης. Αλλά επίσης υπάρχει και έντονο εγώ, το οποίο είναι μπλοκαρισμένο. Ενδεχομένως και το εγώ του να είναι, από ό,τι διαισθάνομαι, να έχει πληγωθεί το εγώ του. Κάτι έχει γίνει και έχει πληγωθεί. Αν περιμένετε πάθος και αυθορμητισμό, δεν νομίζω ότι είναι η στιγμή που μπορεί να σας το δώσει. Αν όμως καταφέρει να νιώσει σιγουριά το άτομό σας, γιατί έχει φοβερό πρόβλημα αυτοπεποίθησης και εγωισμού, τότε η ενέργεια μπορεί να ξεμπλοκάρει. Άρα στο 3, φίλοι μου, βλέπω μπλοκαρισμένη ενέργεια. Τι μπορείτε να κάνετε γι' αυτό? Τι λέει επίσης το άτομό σας? Αυτό τώρα μπορεί να μην είναι και δική σας δουλειά, μπορεί να χρειάζεται κάποια θεραπεία, ενδοσκόπηση, πιο εγωισμός και ανασφάλεια. Τι θα γίνει με αυτό? Είναι ίσιος που λέμε αυτά στα άτομα, ότι μπορεί να έχει θέματα το άτομό σας από ό,τι βλέπω. Τι λέει, που δεν το λέει δηλαδή και εμείς το βλέπουμε, τι θα μπορούσε να πει, αν μπορούσε να το πει, αν δεν είχε τον εγωισμό και τα μπλοκαρίσματα. Λοιπόν, έχει πάρα πολλές, λέει, υποχρεώσεις, έχει πήξει. I'm overwhelmed with responsibilities. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή λέει, παιδιά, το άτομό σας ότι δεν έχει και την ενέργεια για σχέση. Έχει πολλά πράγματα στο κεφάλι του, είναι γεμάτο από υποχρεώσεις, αλλά δεν το λέει. Απλά σας λέω ότι αυτό σκέφτεται. Επομένως, αν κάνει κίνηση, δεν θα είναι τώρα. Αυτή τη στιγμή, όχι. Εντάξει, γιατί υπάρχουν και θέματα μεταξύ σας από ό,τι βλέπω. Βασικά είναι θέματα περισσότερο, όπως σας είπα, εγωισμού, αυτοπεποίθησης. Ίσως δεν έχει πολλές υποχρεώσεις, δεν νιώθει καλά στα πόδια του ακόμα το άτομο αυτό.
Φίλοι μου, ελπίζω να βοήθησα λιγάκι. Θα σας δώσω το επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ.